Γιατί μου στάζεις τη χολή, τι σου έκανα η δόλια? Εδώ είναι τα χωράφια μου, δικά μου περιμπόλια. Η βρύση είναι όλων και ήρθα όπως όλοι. Μη μου σηκώνεις με εσύ, με άδειο πορτοφόλι. Σταυρούλα με φωνάζουνε κι η μανιψιά του ζήσει. Του τσέλιγκα που η μάνα σου έχει δανκάζει τύση. Η Γκόλφο όχι απλά είναι επίκαιρη, είναι διαχρονικότατη. Είναι ελληνικότατη. Μόνο και μόνο από το όνομα, από τη φορεσιά, αλλά ήταν, είναι και θα είναι η Γκόλφο. Τάσος, I'm flying. Τάσο, πετάω. Τώρα μιλάμε αγγλικά, τρεχάτε χωριανοί. Έγιναμε παραγωγή χολιγουδιανοί. Το βουκολικό δράμα το αντιμετωπίζουμε με πάρα πολύ χιούμορ, γιατί μιλάμε για ένα βουκολικό δράμα το οποίο αντιμετωπίζεται ως παροδία και μέσα από την παροδία γίνεται ό,τι πιο τρελό μπορεί να φανταστεί κάποιος. Πες μου τον οροσκόπο για να σου πω το μέλλον σου, έχω εγώ τον τρόπο. Λιοντάρι με στο ζώδιο. Γρου! Και εγώ οροσκόπο ψάρι. Αχ, να πεις θέλω να γεννώ. Κλείστε με στα μπάρι. Θέλεις μια ψυχανάλυση? Θέλω. Ξάπλωσες την κοντρόλα. Εγώ για να απεξαρτηθώ, αν ισοδύνω αγώνα, μαστίγιο! Με το Βλαδίμηρο η πρώτη μας συνεργασία ήταν το 99, πάλι με την παροδία του Άμλετ του Βίτα, με την τεράστια αυτή επιτυχία που είχε. Μέχρι σήμερα που έχουμε γύρω στα 13 χρόνια, αν υπολογίζω καλά, γνωριμίας και φιλίας, έχουμε παίξει τουλάχιστον σε 8 έργα μαζί ή με έχει σκηνοθετήσει. Είναι φίλος, έχουμε χημεία μεταξύ μας, ξέρει τι θα βγάλει από μένα ή τι θα του βγάλω και μπορούμε και επικοινωνούμε. Εγώ υποδύω με τον Τάσο, τον εραστή της Γκόλφος, ο οποίος όμως έχει ένα πάρα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Δεν μπορεί να κάνει ομοιοκαταληξία. Και αυτό του δημιουργεί απίστευτο εκνευρισμό, σε τέτοιο σημείο που εκνευρίζεται και ο ίδιος. Και το σώζει βέβαια με λάθος λέξεις. Γκόλφο, θα γίνω πλούσιος, μαντάμι πιο ξένος. Σούσι θα σε ταΐζω εγώ, κομμένος πια ως φόρτος. Το χασα. Τάσο, είσαι ένας ήρωας. Το μάθανε και ξένοι. Έλα μου στην αγκαλιά που χρόνια περιμένει. Τι στη μάνα σου, να πάρω την ευχή της και να της πω πως σύντομα θα γίνω εγώ παιδί της. Αχ, πόσο σ' αγαπώ, πόσο σε θέλω, πόσο. Δεν το κοροϊδεύω, δηλαδή, σε καμία περίπτωση. Δεν κλείνω το μάτι στο θεατή και να του λέω ότι τώρα εγώ κάνω ότι είμαι η Γκόλφο, δες τι τσαλίμια θα κάνω. Με το που εμφανίζομαι, του δίνω να καταλάβει, θα γελάσει φυσικά γιατί βλέπει έναν άντρα που υποδύεται ένα γυναικείο ρόλο, αλλά τον βάζω στο κλίμα και ξεχνάει πια ότι είναι ένας άντρας. Με ποιους τους λόγους τρεγερνάς μου τα έπανε εμένα και από πίσω τρένα. Διαμάζεψε τα λόγια σου, δεν είμαι όπως νομίζεις. Ξέρω το περιβόλι σου εσύ πως το ποτίζεις. Η γλώσσα σου δημούτσουν η οχιά και το λεπίδι. Εσύ δεν είσαι άνθρωπος, είσαι τελείως φίδι. Τι είπες μωρή δεν τροχελιά. Γιατί ο έρωτας είναι forever. Και επειδή το έργο έχει να κάνει με τον έρωτα της Γκόλφος και του Τάσου, forever για πάντα, ο έρωτας για πάντα θα υπάρχει.